με το χάρτη. Αγίνιο. Πότε, δεν έχω 10 χρόνια. Να σου πω κάτι, καφέ δεν πίνεις εσύ καθόλου. Πολλούς ρε παιδί μου ή πώς. Πίνω 20 πλιτσάνια, όμως βάζω 6 κουτάλιες στη σούπα. Και Καφέ. 2 ζάχαρη. Θες καφέ. Και δεν έχεις νεύρα. Καλά, πώς το φτιάχνεις δηλαδή. Τι κάνεις. Το χτυπάω, το κάνω φραπέ, παγωμένο νερό. Το πρωί που το θέλω ζεστό το πρωί, κάνω το ίδιο. Με πόσους κουταλιές καφέ 6, και ζάχαρη 2. και πίνεις 20 τη μέρα. 20 καφέδες τη μέρα. Όχι, 6 και 2, 12. όχι, 6 κουταλιές συν 10 με 20 πλιτσάνια του καφέ. Ναι. Τα μεγάλα. Ναι, μεγάλα. Ωραίος. 120 πλιτσάνια. 120 πλιτσάνια την ημέρα. Πίνεις 120 πιζάρια την ημέρα. Ναι. Αν το υπολογισμό μου είναι εντάξει. Να σου πω γιατί. Και καλά λέτε normal. 20 σαν τους τάπακτο πλιτσάνια. Έτσι. Πώς, εκεί. Ναι. Βάζω 6 κουτάλιες. 20 την ημέρα. 12. 120. Πώς, μια εβδομάδα πώς καφέδες σου πήγαινε πώς... Κοίτα, από την ήμουνα στο νοσοκομείο, ήπια 6-7 κουτιά. Έτσι θα βγαίνει μια εβδομάδα. Τι κάνω καφέ, τι κάνω.